Yo! Oh, yo! Μην πιάνεις την πόρτα να παίζω από μέσα. Κάμω ρε! Θα τα βρήκα, μπρος. Κάτσε, γρατσία, είμαστε πολύ κοντά. Όχι κάτι, πάρε έτσι. Αχ, ναι. Και είμαστε ψηλά. Έβγαλε. Ακόμα βγάζει βίντεο. Το βλέπετε τόσα μηχανήματα. Θα μπούμε σε αυτό εκεί πέρα με τη θέση. Αυτό. Yes baby, ο Στάθης είναι ο DJ και Αυτό. ο Κόνος στο gay. Θα μπούμε εκεί. Να, εδώ πέρα μπορείτε να δείτε την Αθήνα. Εδώ πέρα, ένα μαλακισμένο μου πήγε στην κάμερα. Εδώ ποιος είναι? Ένα μαλαξιμένο που βγαίνει. Το Γρατίας φοβάται. Βγάλει το βίντεο. Τώρα είμαστε ψηλά. Ψηλά. Μπήκαμε και σε αυτό, έχει πολύ νερό. Καλά λέω πουτσε ρε. Κάτσε μην το δει καμιά αδερφή μου. Όχι ρε. Όχι παιδό, τι είναι αυτό εκεί? Με το χόρτο. Κάτσε Μια βίδα βγαίνει. Κάπου δεν είναι Ολυμπιακός. Τα ακούτε? Μια βίδα. Εκεί. Πού είναι Ολυμπιακός? Να τα βίλα τσινέμας που θα πάμε. Α, ναι, αλήθεια. Πού είναι Ολυμπιακός? Πού είναι Ολυμπιακός? Πού είναι Ολυμπιακός? Leave me. Γρατσία. How can you stop the rain from home? Τι, τέλος. Αυτό ήτανε. Like a G6, like a G6 φίλε τώρα, like a G6 φίλε. Βλακέται να βρω. Καπετάνιε. Stupid song. Τι λες ρε, Βλακέα. το G6, Ναι. είσαι μαλάκα. Όχι. Οκ, καπετάνιε. Τη φωτογραφία να τη δείτε. Έχετε στο Facebook, να σας στείλω. Έχουμε και γυμνές γυναίκες. Let's go. Τελείωσε η βόλτα μας, ευχαριστούμε το Facebook TV, την άλλη φορά. Ο κόλλος του coach. Πες το. Σε αυτή εδώ, έχει φτύσει ο Γρατσίας. Πάμε φύγα από εκεί, μην κάτσε εκεί. Το χειριστήριο έχει φτύσει.